Αγαπητοί μου συνέλληνες, σήμερα έχουμε άλλη μία εκπομπή με την Εθνεγερσία και προσκεκλημένη μας είναι η κυρία Ειρήνη Μαρούπα, ποινικολόγος, η οποία θα μας μιλήσει για την παγκοσμιοποίηση. Παρακαλώ. Ναι, καλημέρα. Το λόγο. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πρέπει να επαναλάβω λίγο το πώς συναντηθήκαμε, γιατί στην προηγούμενη εκπομπή που κάναμε σβήστηκε το μεγαλύτερο μέρος. Δεν πειράζει τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά στους ανθρώπους. Πρέπει να πούμε λοιπόν ότι παρότι, αυτό που είχα πει ξανά, στρατηγέ μου, παρότι προερχόμαστε από δύο τελείως διαφορετικούς χώρους, εγώ έχω ξεκινήσει από την αριστερά, κεντροαριστερά, εσείς από τη δεξιά, μας είχαν βάλει σε κάποιες ταμπέλες, ανακάλυψα πρόσφατα, σε κάποια κουτάκια για να μας κρατούν απομονωμένους και μακριά τον έναν από τον άλλον, και νομίζαμε ότι εξυπηρετώντας πρακτικά τα συμφέροντά τους, εξυπηρετούμε το κράτος μας με τον τρόπο το διαφορετικό που τον αντιλαμβανόμασταν, εγώ από τα αριστερά, εσείς από τα δεξιά. Ανακάλυψα δυστυχώς στην πορεία ότι τα κόμματα και οι ιδεολογίες κατασκευάστηκαν σε εισαγωγικά, γιατί δεν εφαρμόζονται, δεν τηρείται τίποτα από αυτό που νομίζαμε και λέγαμε και πιστεύαμε και αγωνιζόμασταν ως ιδεολογία. Κατασκευάστηκαν από κάποιους ανθρώπους προκειμένου να μας χειραγωγήσουν πνευματικά και πρακτικά όμως, δηλαδή να μας κρατάνε μακριά τον ένα από τον άλλο, να μην μπορούμε να συνεννοηθούμε μεταξύ μας, να μαλώνουμε κιόλας, να αντιδικούμε, να προσπαθεί ο καθένας ξεχωριστά να καταλάβει την εξουσία για το δικό του το χώρο, τον αριστερό, τον κεντρό, τον δεξιό κλπ. Για να κάνει υποτίθεται τα δικά του ξεχωριστά πράγματα που έχει ονειρευτεί για αυτή την κοινωνία και στα οποία πιστεύει, και τελικά όποτε ήρθαν στα πράγματα, είτε ήταν δεξιοί, είτε ήταν αριστεροί, είτε ήταν κεντροαριστεροί, να συμβαίνει ένα και το αυτό. Δηλαδή, αυτοί που κινούν τα νήματα από τις μαριονέτες που βλέπουμε στα ηγετικά κλιμάκια, να να πραγματοποιούν, να υλοποιούν τις αποφάσεις αυτής της παγκόσμιας υπερεθνικής ελίτ που σήμερα κυβερνάει τον κόσμο, που είναι οι διεθνείς τραπεζίτες, είναι οι σιωνιστές, και που έχουν αποφασίσει τον κόσμο να τον πάνε μόνο προς μία κατεύθυνση, είτε κυβερνάει αριστερός, είτε κυβερνάει δεξιός. Απόδειξη δε τούτου είναι αυτό που ζούμε σήμερα εμείς στην Ελλάδα, με τους προκαμένους αριστεροπατριώτες μαϊμού. Οπότε έπεσαν τα στεγανά. Για μένα από το 2010 έπεσαν τα στεγανά και κατάλαβα ότι δεν έχει σημασία από πού προέρχεται κάποιος ή ποια είναι η ιδεολογία του. Σημασία έχει να είναι αγνός άνθρωπος, να είναι έντιμος, να αγαπάει την πατρίδα μας που λέγεται Ελλάδα, να αγαπάει και να θέλει τη διαιώνιση του ελληνικού λαού και να προσπαθεί με τους δικούς του τρόπους να προστατέψει αυτόν τον λαό. Κατάλαβα λοιπόν από τις ομιλίες σας ότι και εσείς είστε ένας τέτοιος άνθρωπος, παρότι ξεκινήσατε από αλλού και εγώ από αλλού και κανονικά δεν έπρεπε ποτέ να συναντηθούμε, και επομένως έχω κάθε λόγο να συμπράττω στις εκπομπές που μου προτείνετε, προκειμένου αφενός να αφυπνίσουμε τον ελληνικό λαό, αφετέρου να αποδείξουμε ότι πράγματι δεν υπάρχουν στεγανά. Υπάρχουν Έλληνες έντιμοι που αγαπάμε την πατρίδα μας και τον λαό μας, και υπάρχουν και οι άλλοι που οι περισσότεροι είναι ξένοι πράκτορες ή ηλίθιοι ιδιωτελείς ιδιώτες, κατά την αρχαία ελληνική έκφραση, που θέλουν την τσέπη τους να ικανοποιήσουν και τίποτα άλλο. Λοιπόν, με συγχωρείτε τώρα να σας διακόψω λίγο. Πρέπει να γνωρίζετε το εξής, ότι το 1944, εσείς και οι ακροατές μας, τον Αύγουστο μήνα 15 το πρωί, σκοτώσανε τη μάνα μου, χτυπώντας το κεφάλι της με τα ξύλα, μέχρι να πεθάνει. Το 1949, εγώ διοικητής λόχου πεζικού στον πόλεμο στο Βίτσι, ζήτησα άδεια να κατέβω 48 ώρες από το διοικητή μου στη Λιβαδιά, διότι περνούσε από στρατοδικείο ο αδελφός αυτού που σκότωσε τη μάνα μου. Κατέβηκα Έλληνες
στο στρατοδικείο διότι θα τον σκοτώνανε. Ήταν καπετάνιος επάνω και θα τον σκοτώνανε. Για να του σώσω τη ζωή. Και του την έσωσα. Δεν θα σας κουράσω πώς έγινε η δίκη. Το γεγονός είναι όταν είπα στο στρατοδικείο ότι ο αδερφός του σκότωσε τη μάνα μου, μου λέει ο συνταγματάρχης, ο πρόεδρος του στρατοδικείου, ευχαριστώ Μάρτης. Και του λέω, πρόεδρε, δεν τελείωσα. Όρισε, τελειώνεται. Η οικογένειά του ήταν 4 άντρες. Οι 3 έχουν σκοτωθεί, είναι ο τελευταίος. Εάν τον σκοτώσουμε, σβήνει μια οικογένεια. Ο πρόεδρος συγκινήθηκε τόσο, ώστε δεν μπορούσε να μιλήσει, χτυπάει το κουδούνι, διάλειμμα, φεύγουνε, γυρίζουν μετά από 18 λεπτά και συνεχίζει τη συνεδρίαση. Τον δίκασε σε 3 χρόνια νομίζω φυλακή, αλλά έδωσε ο Πλαστήρας μετά, η κυβέρνηση Πλαστήρα, χάρη και σε αυτούς που είχαν δικαστεί εις θάνατον και λοιπά και βγήκαν από τη φυλακή. Βεβαίως το παλικάρι αυτό αργότερα, όταν εγώ βγήκα από την φυλακή που έκανα 14 μήνες και 7 μέρες, διότι οργάνωσα επανάσταση να ρίξω την δικτατορία του Παπαδόπουλου, με πρόδωσαν όμως και έχασα την ευκαιρία και έμεινα φυλακή. Όταν γύρισα στο χωριό μου, το παιδί αυτό με βοήθησε να σταθώ ηθικά και να παρηγορηθώ από τα βάσανα τα οποία είχα περάσει. Τον ευχαριστώ. Στον πόλεμο, εκείνον είδα ότι οι σύμμαχοί μας, αγαπητοί μου Ειρήνη, έκαναν το εξής. Εάν οι αντάρτες χάνανε 1-2 μάχες και έπεφτε το ηθικό του, βάζανε σε 2 υψώματα, ένα δεξιά, ένα αριστερά, μεγάλη δύναμη ανταρτών και βάζανε το στρατό, ένα τάγμα στρατιωτικό να περνάει σε εξάδες ή τριάδες ανάμεσα, και όταν έφταναν στο μέσο τους πιάνανε οι αντάρτες με τα πολυβόλα δεξιά αριστερά και τους τσάκισαν. Σε μια τέτοια ενέδρα είχαν στήσει και εμένα και την είδα προσωπικά και την έζησα. Τη γράφω στο βιβλίο μου Αφύπνισης. Έγινε στην περιοχή της Φλωρίνης, στο χωριό Τροπιούχος, πηγαίνοντας για Ιδρούσα. Όταν λοιπόν έβλεπαν ότι ο στρατός έκανε το ηθικό και έπρεπε να τον χρειαστούν, να τον ανεβάσουν το ηθικό, κάναν το αντίθετο, βάζαν το στρατό δεξιά και αριστερά στα υψώματα και βάζαν τους αρτάρτες να περάσουν από τη μέση. Αυτά κύριοι τα έζησα, τα έγραψα. Και από τότε λοιπόν αγωνίζομαι να σβήσω τα μίση μεταξύ αριστερών και δεξιών. Και επομένως αυτά τα οποία είπε, τα υιοθετώ πλήρως που είπες πριν, και φτάνουμε τώρα στον κίνδυνο, που ο κίνδυνος είναι η παγκοσμιοποίηση. Δεν θα μιλήσω εγώ, θα πω μετά πώς φτάσαμε στην παγκοσμιοποίηση, που αποβλέπει και τι πρέπει να προσέξουμε. Και δίνω το λόγο να μας πεις περί παγκοσμιοποίησεως. Η παγκοσμιοποίηση λοιπόν νομίζω ότι όλοι θα συμφωνούσαμε, από όπου κι αν προερχόταν ο καθένας, ότι είναι ένα καλό πράγμα καταρχάς. Δηλαδή θα ήταν επιθυμητό, η παγκοσμιοποίηση είναι μια ενιαία, μια παγκόσμια σε όλο τον πλανήτη μας, ενιαία δομή πολιτική, κοινωνική, οικονομική, κυρίως και πρωτίστως βέβαια οικονομική, από εκεί ξεκινάνε όλα, από το εμπόριο. Θα ήταν λοιπόν ένα ωραίο πράγμα αν αυτό μπορούσε να συμβεί και να μην χρειαζόμασταν σύνορα, κράτη, περιορισμούς, στα δικαιώματά μας να είχαμε προβλήματα, αρκεί να ήταν υπό συνθήκες δημοκρατίας και ελευθερίας. Δυστυχώς όμως μια μικρή ομάδα ανθρώπων, που θα σας πω παρακάτω ότι είναι και μόνο 13 οικογένειες, τόσο μικρός ο αριθμός, αποφάσισαν να αρπάξουν αυτή την ευκαιρία που δίνει το παγκόσμιο εμπόριο και η παγκόσμια οικονομία και η ενοποίηση που αυτά επιτελούν αναγκαστικά περίπου, προκειμένου να εγκαθιδρύσουν μια παγκόσμια δικτατορία, στην οποία ο έλεγχος θα μας είναι ασφικτικός. Ένα λεπτό. Και 2. Ο Αλέξανδρος ο Μέγας, αγαπητοί μου Έλληνες, ονειρεύτηκε
και προσπάθησε να πετύχει όχι την παγκοσμιοποίηση αλλά την κοινωνικοποίηση. Διαφέρει ο ένας όρος από τον άλλον. Κοινωνικοποίησης κατά το Μέγα Αλέξανδρο ήταν όλες οι κοινωνίες να ζουν αγαπημένες μεταξύ τους με ορισμένους καινούς νόμους που να μην συγκρούεται η μία με την άλλη και να προχωράν στην πρόοδο και των πολιτισμών. Αυτό το όνειρο του Αλεξάνδρου το πήραν και τον κάναν οι 13 οικογένειες παγκοσμιοποίηση. Συνεχίστε τώρα. Ωραία. Να πούμε λοιπόν εδώ και να αναφερθώ στις έρευνες που έχουν γίνει, γιατί ξέρετε σημαντικό δεν είναι να πιστεύει κάποιος τη δικιά μου άποψη ή και τη δικιά σας, αν είναι οι απόψεις μας απλώς επειδή είμαστε καλοί άνθρωποι, επειδή τα λέμε ωραία ή επειδή μπορεί να είμαστε και κοντά στην αλήθεια. Καλό είναι ο κόσμος να προσπαθεί να προσφεύγει στις πηγές, δηλαδή στις έρευνες που έχουν γίνει και που έχουν αποδείξει συγκεκριμένα πράγματα για τα οποία δεν μπορεί κάποιος να πει άλλη άποψη, ότι είναι αλλιώς και άρα αφού είπαν έτσι συμβαίνει αυτό στην πραγματικότητα και όχι επειδή είναι αξιόπιστος αυτός που διακινεί την άποψη αυτή. Να πω λοιπόν εδώ ότι έγινε το 2011 μια πολύ μεγάλη έρευνα από το Ελβετικό Ινστιτούτο Τεχνολογίας, δύο μαθηματικούς διδακτορικούς, τον James Gladfelder και μια ομάδα. Πρέπει να την δει κάποιος στο διαδίκτυο, να την βρει και να τη δει, Ομοσπονδιακό Ινστιτούτο Τεχνολογίας της Ελβετίας και James Gladfelder είναι το όνομα. Αυτός λοιπόν προσπάθησε να εντοπίσει σε ποιον ανήκουν όλες οι εισηγμένες στο χρηματιστήριο εταιρείες σε ολόκληρο τον κόσμο. Ήταν 2 χρόνια διήρκεσε η έρευνα, τέλος πάντων χρησιμοποιήθηκαν κομπιούτερ κλπ. Θα τα δείτε, τα λέει πάρα πολύ αναλυτικά, είναι 1,5 ώρα το βίντεο του. Και εξηγεί λοιπόν πώς βρήκανε, ξεκινήσανε από 13 εκατομμύρια εισηγμένες στο χρηματιστήριο εταιρείες, οι οποίες κατέληγαν σε 43.000 πολυεθνικές εταιρείες, οι οποίες κατέληγαν σε 700 εταιρείες κεντρικές, οι οποίες 700 εταιρείες κεντρικές κατέληγαν πάλι σε 147 μεγάλους παίκτες, τους ονομάζει. Όταν λέμε 147, φανταστείτε ότι είναι η Goldman Sachs, η JP Morgan, η Barclays, η Bank of America, η Deutsche Bank, η BNP Paribas. Αυτή είναι η κολοσσή, οι 147, οι οποίες και αυτές ελέγχονταν μόνο από 13 οικογένειες. Μάλιστα, αναλύει πάρα πολύ ωραία οι διεθνείς τραπεζίτες, δηλαδή. Τώρα φτάσαμε στο ποιοι κυβερνούν. Το βίντεο αυτό επιγράφεται ποιος κυβερνά τον κόσμο. Και λέει πάρα πολύ ωραία πως αυτό είναι κρυμμένο, δηλαδή δεν μπορείς να το αντιληφθείς, ακόμα και αν ακούς JP Morgan ή και Morgan Stanley, αντιλαμβάνεσαι έναν κολοσσό, δεν έχεις όμως εικόνα πραγματική του κολοσσού, γιατί τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Κρύβουν στους ισολογισμούς τους την πραγματικότητα. Λέει δηλαδή, ενώ στην πραγματικότητα ελέγχουν με τα ποσοστά που ελέγχουν από τις άλλες εταιρείες, από τις 13 εκατομμύρια ή 147, θα έπρεπε να φαίνεται ότι διακινούν και οι ίδιοι αποφασίζουν πώς διατίθενται 3 εκατομμύρια στον κόσμο. Οι ισολογισμοί τους είναι πάρα πολύ μικροί. Οπότε δεν φαντάζεσαι ότι πίσω από την Goldman Sachs μπορεί να κρύβεται ολόκληρη η ελληνική οικονομία ή κάτι αντίστοιχο. Έτσι λοιπόν κατάφεραν να κυβερνούν ολόκληρο τον κόσμο με έναν τρόπο αόρατο, που όμως σιγά σιγά αρχίζει να αποκαλύπτεται, διότι αυτοί αποφάσισαν ότι θέλουν πια να τον αποκαλύψουν. Ήδη από το 1990 κυβερνά η νέα τάξη πραγμάτων, όπως οι ίδιοι αποκαλούν τους εαυτούς τους. Είναι ένα κόλπο που έχει αρχίσει από αρκετά παλιότερα. Εγώ πρώτη φορά που είμαι σίγουρη και με στοιχεία πραγματικότητας ότι ξεκίνησε αυτό είναι το 1922 με το δοκίμιο 23 που έγραψε ο Κούντενχοφ Καλέργη, τότε Υπουργός Εξωτερικών της Αυστρίας, σχετικά με το δοκίμιο του που επιγραφόταν πρακτήσερ ιντεαλίσμους, που εκεί έλεγε ότι είναι ωραίο πράγμα επειδή ο κόσμος είναι ηλίθιος, έτσι μας θεωρούν, οι λαοί είναι ηλίθιοι, είμαστε ηλίθιοι και δεν μπορούμε, λέει, να αυτοκυβερνηθούμε γιατί δεν το κάνουμε καλά.
Είναι η ίδια λογική του γιατί να αποφασίσουμε που μας έχουν ενспείρει, να μην αποφασίσουμε εμείς με δημοψήφισμα γιατί δεν ξέρουμε την οικονομία του Χάρβαρντ, αλλά να καλέσουμε τον καθηγητή που σπούδασε στο Χάρβαρντ και τα κάνει, είδατε πόσο καλά μας τα κάνει. Αυτοί λοιπόν είπανε τότε, ο Κούντενχοφ Καλέγη, ότι υπάρχει μια υπερεθνική ελίτ, λέει, η οποία είναι έξυπνη και φωτισμένη και κατάλληλη να μας κυβερνήσει και να μας κάνει το καλό μας. Το οποίο καλό μας το είπε αναλυτικά ο Orwell στο 1984, που εκεί προσπάθησε να μας ενημερώσει και να μας ειδοποιήσει για τα φοβερά κακά που ερχόντουσαν στη ζωή μας και που απλώς ήρθαν λίγο αργότερα. Δηλαδή το Big Brother που περιγράφει ο Orwell, έχουμε ξεκινήσει ήδη σήμερα να το ζούμε και θα ολοκληρωθεί με την κάρτα πολίτη που λέμε, που θα είναι εκεί όλα μας τα δεδομένα, την κατάργηση του χρήματος, αυτό το επιδιώκει η υπερεθνική σιωνιστική ελίτ, ήδη το βλέπουμε εδώ με τα μαϊμού αφορολόγητα, γιατί ξέρετε οι ελίτ αυτοί θέλουν και να το αγαπάμε αυτό που μας συμβαίνει. Θέλουν να αγαπάμε να είμαστε δούλοι και σκλάβοι και να μην ονειρευόμαστε την ελευθερία, σαν να μην υπήρχε ποτέ στη ζωή μας, σαν να μην γεννηθήκαμε ποτέ ελεύθεροι. Σκοπεύουν λοιπόν, ήδη βλέπετε ότι καταργείται το χρήμα, μία τα capital controls, μία αφορολόγητο άμα έχουμε την κάρτα, μην χρησιμοποιείτε κάρτα, η κάρτα δεσμεύει κατά τρόπο αφόρητο και αδιόρατο προς στιγμή την ελευθερία σας και την ελευθερία μας, διότι πρέπει να καταλάβετε ότι όταν κάποιος ξέρει πού πηγαίνεις, με ποιον είσαι, κάθε στιγμή, τι τρως, τι ταινία βλέπεις, τι βιβλίο διαβάζεις, τι χρώμα σου αρέσει να φοράς, τι υλικό προτιμάς να φοράς, τι αυτοκίνητο έχεις, τα πάντα καταγεγραμμένη ολόκληρη τη ζωή σου από το πρωί μέχρι τα μεσάνυχτα, ελέγχει τη σκέψη σου και την προσδιορίζει με τρόπο μη ανεκτό σε ελεύθερους ανθρώπους. Αυτό λοιπόν κάνει ήδη η παγκοσμιοποίηση και μας δίνουν και κίνητρα ή μας βάζουν στο μυαλό ότι μην χάσουμε τις κάρτες μας, να πάμε μετά στο RFID, που αυτό είναι το, να το πω με απλά λόγια, το χάραγμα που το πίστευα παραμύθι μέχρι πριν από λίγα χρόνια, που μας είπε η Αποκάλυψη του Ιωάννη, που μας είπε η Ορθόδοξη Χριστιανική Θρησκεία. Πραγματικά τα θεωρούσα παράμυθια και έλεγα είναι αδύνατο να συμβούν όλα αυτά. Και να λοιπόν που φτάνουμε στο σημείο να ταυτίζεται ο παγκόσμιος κυβερνήτης με τον αντίχριστο της θρησκείας μας και με τον μεγάλο αδελφό του Orwell. Κάτι ξέραν όλοι αυτοί και κάπου προσπάθησαν να μας κινητοποιήσουν. Να μην μονοπολώ όμως το λόγο και θα συνεχίσω παρακάτω στο πώς το κάνουν αυτό. Πώς το καταφέραν, πώς μας φτάσανε μέχρι εδώ. Γιατί η οικονομία δεν αρκεί για να σου πάρουν την ελευθερία σου. Πού πήγαν οι φύλακες, πού πήγανε οι αστυνόμοι, οι στρατιωτικοί, οι δικαστές, οι ηγέτες, ο λαός. Γιατί κανείς δεν διεκδικεί το αυτονόητο που είναι η ελευθερία μας. Αυτό θα σου απαντήσω στο τέλος, όταν σου αρχίσω να ενημερώσω τους ακροατάς μας πότε ξεκίνησε η παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση ξεκίνησε με την πρώτη σιωνιστική αυτοκρατορία. Η πρώτη σιωνιστική αυτοκρατορία, αγαπητοί μου Έλληνες, ιδρυώθηκε από το Μέγα Κωνσταντίνο και τι παρακινήσει, μάλλον τι επιβολή της μάνας του Ελένης. Η μάνα του Ελένη ήταν ελεγχόμενη από το σιωνισμό και προώθησαν το Μέγα Κωνσταντίνο ως αυτοκράτορα και για να φύγουν από τη Ρώμη έκανε την Ανατολική Αυτοκρατορία με την Κωνσταντινούπολη. Περιττών ότι μετά τον Κωνσταντίνο οι επόμενοι αυτοκράτορες ήταν κάθε αυτού Εβραίοι, αρχής γενομένης από το Θεοδόσιο. Και όπως σήμερα οι σιωνιστές κυβερνούν την ανθρωπότητα από το σκότος, χωρίς να φαίνονται οι πραγματικοί εξουσιαστές σήμερα, έτσι και τότε δεν φαινόταν οι πραγματικοί εξουσιαστές που ήταν το ιερατείο των σιωνιστών. Όταν τελικά περί το 400-500 μετά Χριστόν κατάφεραν να διοικούν την ανθρωπότητα μέσω της Ανατολικής Αυτοκρατορίας, έγινε
στην Κωνσταντινούπολη στον υπόδρομο μια στάση η οποία ονομάστηκε Στάσης του Νίκα. Με τη στάση του Νίκα, την οποία έκαναν ακρεφείς Έλληνες για να ρίξουν τον Ιουστινιανό, τον αυτοκράτορα, ο οποίος εσώθη, φώναξε τους δικούς του, τους συγγενείς του, τη γυναίκα του κλπ. Και για να φύγουνε, και είχε και το πλοίο έτοιμο να ανέβουν να φύγουνε, και οι στασιαστές είχαν καθίσει στο κάθισμα του υποδρόμου, που ήταν ο θρόνος που παρακολουθούσε τις υποδρομίες, ο αυτοκράτορα, τον καινούριο αυτοκράτορα, τον Έλληνα το δικό τους, μία νυμφομανής πόρνη, που ήταν η γυναίκα του αυτοκράτορα, γυρίζει και του λέει: «Πού πας Ιωστινιανέ?» «Θα φύγω με Θεοδωρά. Εδώ είναι η θέση σου. Φώναξε τους μισθοφόρους και βάλτος στον υπόδρομο να σφάξουν τους στασιαστάς». Άβολος ο Ιωστινιανός ακολουθούσε πάντοτε τις οδηγίες της γυναίκας του. Ο Κωνσταντίνος ακολουθούσε τις οδηγίες της μάνας του, της Ελένης. Μια γυναίκα δηλαδή πάντα. Κάτι κάνει. Φωνάζει λοιπόν τους μισθοφόρους, δίνει εντολή στο Βελισσάριο και μπαίνει μέσα με τους Γερμανούς τους μισθοφόρους και σφάζει τον ενθροισμένο νέο αυτοκράτορα και 30.000 Έλληνες. Όλοι πίστεψαν ότι τότε έσβησε ο ελληνισμός και πάει μπροστά η ουσιονιστική αυτοκρατορία και τρίψαν τα χέρια τους. Αποτέλεσμα, οι Έλληνες συνήλθαν μετά τη σφαγή και μέσω της χριστιανικής θρησκείας ανέβηκαν στα υψηλά μπαλκόνια της αυτοκρατορίας. Φοβήθηκαν τότε οι σιωνιστές και χρησιμοποίησαν τη βασική μέθοδο, το διέρη και βασίλευε, την οποία χρησιμοποιούν και στις μέρες μας και διοικούν τη χώρα μας. Ή ο ένας ή ο άλλος που είπες πριν θα πρέπει να ανέβει στην εξουσία. Και τότε έβαλαν τις οικονομαχίες, οι οποίες κράτησαν πολλά χρόνια. Από τη μια μεριά διοικούσαν τους οικονομάχους οι σιωνιστές και από την άλλη διοικούσαν οι Έλληνες χριστιανοί τους δικούς τους. Κέρδισαν τελικά οι Έλληνες και ανέβασαν και αυτοκράτορες Έλληνες στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία λοιπόν έγινε ελληνική από τότε και πέρα. Μέχρι τότε ήταν σιωνιστική αυτοκρατορία και διοικείται απόλυτα από τον πρόεδρο της σιωνιστικής ιερατείας, τον αρχηγό, τον αρχιραβίνο. Έκτοτε όμως δεν σταμάτησαν. Απεφάσισαν να ξαναδημιουργήσουν τη διχόνοια και τη διαίρεση. Και το 1054 διαίρεσαν Ανατολική και τη Δυτική Εκκλησία, Ορθόδοξους και Καθολικούς. Περιττόν ότι μέσω των Καθολικών οργάνωσαν τους χριστιανούς της Ευρώπης τόσο δυνατά και τόσο τους έβαλαν υπό την διοίκησή τους που τους έστρεψαν ως σταυροφόρους δήθεν να πάνε στους Αγίους Τόπους και σταματούσαν όλες οι σταυροφορίες στην Κωνσταντινούπολη και έφτασε η τέταρτη σταυροφορία μέχρι να παίρνουν τις γυναίκες και να τις βάζουν να πάνω στην Άγια Τράπεζα της Αγίας Σοφιάς και να κάνουν έρωτα. Τόση καταστροφή υπήρξε στον ελληνισμό. Τον φάγαν μέχρι που το 1453 παραδόθηκε στους Τούρκους. Και έτσι λοιπόν σταμάτησε η πρώτη αυτοκρατορία την οποία θέλανε η κοσμοκρατορία το 1530 από τη στάση του Νίκα το 1532. Το 1450 μετά ήταν έτοιμοι να ετοιμάσουν τη δεύτερη παγκοσμιοποίηση, η οποία και αυτή καταστράφει από τον πλήθωνα το γεμιστό και το Βυσσαρίωνα, οι οποίοι ξεκίνησαν
την επανάσταση της αναγεννήσεως. Και τώρα έχουμε την τρίτη προσπάθεια επιβολής της παγκοσμιοποίησης. Συνεχίστε το υπόλοιπο που θέλατε. Ναι, να έρθουμε λοιπόν, εγώ είμαι περισσότερο του σήμερα, δεν τα γνωρίζω αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα που μας είπατε, τα ιστορικά στοιχεία, με τον τρόπο που μας τα είπατε, διαφορετικά σαν γεγονότα, ναι. Ήθελα λοιπόν να πω στον κόσμο ότι καλό είναι να μην πιστεύει και να μην καταπίνει αμάσιτη την εικονική πραγματικότητα που του σερβίρουν. Τα κανάλια, όλα αυτά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι στην πραγματικότητα, όλοι το έχουμε αντιληφθεί, μέσα μαζικής χειραγώγησης. Δεν πρέπει καθόλου να τα βλέπετε αυτά, προσπαθήστε να ενημερώνεστε από το διαδίκτυο και μην πιστεύετε τις απόψεις, ξαναλέω, που σας σερβίρουν, πιστεύετε αυτό που βλέπουν τα μάτια σας και αυτό που ακούν τα αυτιά σας. Κρίνετε με τη δικιά σας τη λογική, με το δικό σας το συναίσθημα και όχι με αυτό που θα θέλατε να είναι, με αυτό που πραγματικά είναι. Να πάμε λοιπόν στο πώς πραγματοποιείται σήμερα η παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση αφενός πραγματοποιείται με την κατάργηση των εθνών κρατών. Όλοι θα έχουμε καταλάβει και αν δείτε και η πνευματική ταγή που μας οδηγούν, όλοι καταλήγουν στα συμπεράσματα, κοινωνιολόγοι, ιστορικοί, καθηγητές πανεπιστημίου κλπ. Ότι δεν είναι καλό πράγμα να είμαστε ξεχωριστοί και ξεχωρισμένοι, αλλά καλύτερο είναι να είμαστε ένας αχταρμάς. Όλοι μαζί, όπως να είναι, όσο να είναι. Αυτό ήταν η λογική που είχε εισαγάγει ο Κούντενχοφ Καλέργη, που σας είπα προηγουμένως, στο Πρακτήσερ Ιδεαλίσμους. Έλεγε ότι για να γίνει κατορθωτή αυτή η παγκόσμια δικτατορία, να επιβληθεί ανέμακτα, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι η μεγαλύτερη τέχνη στον πόλεμο, όπως το είχε πει αυτός ο αρχαίος Κινέζος, ο πρώτος φιλόσοφος του πολέμου, ο Σουν Τσου, είναι να μην χρειαστεί καθόλου να πολεμήσεις για να κατακτήσεις τον εχθρό. Αλλά πώς να γίνει αυτό? Από μέσα, φυτεύοντας δηλαδή πρακτικά ανθρώπους δικούς σου, που ακολουθούν τις εντολές σου και που παρουσιάζονται ως αρχηγοί του εχθρού σου, αυτοί να αποκτήσουν μια στρεβλή εικόνα, να μην καταλαβαίνουν δηλαδή, βλέποντας τον Τσίπρα και τον Καμένο, βλέποντας τον Μητσοτάκη, τον Σαμαρά, τον Βενιζέλο, τον Παπανδρέου, δεν καταλαβαίναμε ποτέ ότι αυτοί οι άνθρωποι στην πραγματικότητα δεν είναι υπάλληλοι δικοί μας, ότι δεν υπάρχει δημοκρατία, ότι δεν τους διαλέξαμε και δεν τους βάλαμε εμείς ποτέ εκεί, αλλά αυτοί που τους προώθησαν, έτσι, αυτοί των διεθνών τραπεζιτών, των αγορών, των σιωνιστών, αυτών των 13 οικογενειών που μας τα είπε πάρα πολύ ωραίο ο Τζέιμς Γκλατφέλντερ και που είναι μαθηματική έρευνα, επαναλαμβάνω, επομένως έχει στοιχεία αδιάσυστα, δεν παλεύονται τα στοιχεία της. Μας βάζουν λοιπόν ανθρώπους που είναι δικοί τους υπάλληλοι και που τους εκπαιδεύουν σε μυστικές λέσχες επί χρόνια, μερικούς από πάρα πολύ μικρούς, μερικούς μεγαλύτερους τους αναλαμβάνουν, ή αν κάποιος παρισφρήσει και μόνος του κατορθώσει με άλλες βοήθειες ή το βοηθήσει και η τύχη του να φτάσει σε θέση αρχηγού κράτους ή τον εκβιάζουν, έτσι, με τη ζωή του, με τα παιδιά του κλπ. Ή τον δολοφονούν. Ή πραγματικά τον δολοφονούν, όπως συνέβη. Έχουν δολοφονηθεί, έχετε δίκιο για τους Αμερικανούς, ο Κέννεντι, ο Τζέφερσον, ο Λίνκολν. Αυτοί και οι τρεις προσπάθησαν να ανακτήσουν το εκδοτικό προνόμιο της Αμερικής. Δηλαδή, από την αρχή, από το πόλεμο Βορείων και Νοτίων, το εκδοτικό προνόμιο το είχε μία τράπεζα. Η τράπεζα. Η τράπεζα τους. Η τράπεζα ιδιωτική είναι του Ρότσιλντ, ναι, των σιωνιστών. Και προσπάθησαν αυτοί οι πρόεδροι, καταλαβαίνοντας ότι φαλκιδεύεται η ελευθερία τους, διότι αν ένα κράτος που έχει το αποκλειστικό εκδοτικό προνόμιο κόβει χρήμα, δηλαδή αυτό που λέμε χρήμα, και το διακινεί, αν το δανείζεται και πρέπει να επιστρέψει επιτόκιο, το επιτόκιο αυτό από κάπου πρέπει να βρεθεί. Δεν είναι η ώρα να αναλύσουμε τι είναι χρήμα. Χρήμα όμως, το χρήμα είναι ένα απλό χαρτί, αυτό έχετε στο μυαλό σας. Σταδιακά δε μετά τον Νίξον, παγκόσμια, έπαψε να έχει και οποιοδήποτε αντίκρισμα σε πραγματικό πλούτο, σε χρυσό κυρίως. Επομένως, πλέον κατήντησε να είναι ένα απλό χαρτί. Από το χαρτί αυτό βάλτε στο μυαλό σας ότι τυπωνόταν μέχρι πρότινος μόνο
τα 9 χαρτονομίσματα από τα 100, δηλαδή ακόμα και σε χαρτί, τα 91 δολάρια ή ευρώ, ας πούμε, από τα 100, ήταν ένα λογιστικό νούμερο, ένας αριθμός, ένα καντράν, σε ένα κομπιούτερ, σε μια οθόνη. Τα υπόλοιπα 9 μόνο τυπώνονταν και έρχονταν στα χέρια μας. Τώρα λοιπόν, επειδή αυτό το νούμερο παραμεγάλωσε, αυτό το πλασματικό, το λογιστικό νούμερο, και έγινε 3 εκατομμύρια, φανταστείτε ότι η Deutsche Bank έχει άνοιγμα 35 τρισεκατομμύρια, χρηματοπιστωτικό άνοιγμα 35 τρισεκατομμύρια, όταν το ΑΕΠ, το ετήσιο της Γερμανίας, μία τράπεζα είναι η Deutsche Bank, η μία από τις τράπεζες τις γερμανικές. Η ίδια η Γερμανία έχει ετήσιο ΑΕΠ 7 τρισεκατομμύρια. Μα είναι δυνατόν η μία τράπεζά σου να έχει 10 φορές παραπάνω από το... Και μάλιστα είπα λάθος νομίζω, όχι 35, είναι 200 νομίζω. 200, είναι 20 φορές παραπάνω το ΑΕΠ. Αυτό είναι αδύνατο. Είναι μια φούσκα όπως φούσκες, τα δομημένα, τα παράγωγα, όλα αυτά τα χρηματοπιστωτικά προϊόντα. Εκεί στηρίζουν τη φτώχεια. Που δημιουργήθηκαν για να αρπάζουν τι, τον πραγματικό πλούτο. Γιατί ο πραγματικός πλούτος πρέπει να ξέρει ότι είναι η γη, τα ορυκτά, ο χρυσός. Όταν πάρουν τη γη μας, τα ορυκτά μας και το χρυσό μας, τότε δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Δεν επιβιώνουμε χάρη στο χαρτί που λέγεται χρήμα. Μάλιστα υπήρχε και ένα πείραμα που έγινε στην Αυστρία κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου και που ένας δήμαρχος έφτιαξε ένα άλλο είδος χρήμα, το οποίο κυκλοφορούσε, δεν είναι της παρούσης να το αναλύσουμε. Ένα λεπτό θα το πω αυτό με δύο λόγια. Επειδή φτώχευσε ο δήμαρχος αυτός, σκέφτηκε να βγάλει δικό του νόμισμα και να... Το πείραμα, δεν θυμάμαι το όνομα του. Λοιπόν, και δεν χρησιμοποιούσε το κρατικό νόμισμα, αλλά το ντόπιο, το δικό του που έβγαλε ο Δήμος. Και έφτασε ο Δήμος να γίνει... Ανταλλακτικά. Έγινε πιο ευημερούσε περισσότερο από όλους τους άλλους Δήμους. Και το αποτέλεσμα ήταν ότι εμποδίστηκε να το συνεχίσει, γιατί και η... Ναι, τον σταμάτησαν, δεν συνέφερε. Οι τριγύρω Δήμοι σιτίζονταν μέσω αυτού του τρόπου, μέσω των τραπεζογραμματίων που είχε εκδώσει ο συγκεκριμένος δήμαρχος, και τότε τον είχε επισκεφθεί μάλιστα ο Γάλλος Πρωθυπουργός, καθηγητές από τη Γαλλία για να το κάνουν και αυτοί αυτό. Γιατί να είμαστε χρεωμένοι και να πεινάμε και να ανέβει ένας δικτάτορας στην εξουσία όπως έγινε με τον Χίτλερ κλπ. Τότε λοιπόν παρενέβη η τράπεζα της Αυστρίας, η κρατική, και καλά κρατική, η κεντρική τράπεζα μάλλον, γιατί να ξέρετε ότι ο βασικός τρόπος με τον οποίο απέκτησαν πρόσβαση οι παγκοσμιοποιητές στη ζωή μας ήταν μέσω των κεντρικών τραπεζών των κρατών που σταμάτησαν να είναι κρατικές, δανείζανε χρήματα κράτη, τα χρεώσανε, τα υπερχρεώσανε και μετά τους πήραν ολόκληρο τον πλούτο. Τότε λοιπόν παρενέβη η Κεντρική Τράπεζα της Αυστρίας και πήγε στα δικαστήρια και είπε τι γίνεται εδώ πέρα. Ο καθένας θα βγάζει το δικό του χρήμα, θα το διακινεί στο χωριό του, στην πόλη του και θα μου κόβει εμένα την αποκλειστικότητα, άρα και τον τόκο και τον τρόπο για να καταλάβω όλα τα κράτη. Και έτσι σταμάτησαν το Δήμαρχο. Και έτσι σταμάτησαν, ναι, είπαν ότι ήταν παράνομο και σταμάτησε αυτό το πείραμα, το οποίο έδειξε πάρα πολύ εύστοχα και εύγλωτα ότι δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να χρεώνονται τα κράτη, ότι δεν υπάρχει απολύτως κανένας λόγος να πεινάνε, να φτωχοποιούνται οι λαοί και δεν υπάρχει κανένας απολύτως τρόπος να μην ορίζουμε τη μοίρα μας και να μην ζούμε ελεύθεροι και καλά. Ένα λεπτό διακοπή πάλι. Αυτό ακριβώς σήμερα συμβαίνει, αγαπητοί μου, στην Ελλάδα. Αν η Ελλάδα έκοβε δικό της νόμισμα, τύπωνε το νόμισμά της, δεν θα χρειαζόταν η Τρόικα να πάει και να έρχεται. Διότι τα λεφτά που παίρνουμε δανεικά από την Τρόικα είναι να πληρώσουμε χρέη. Εάν είχαμε δικό μας νόμισμα θα το κόβαμε εμείς τα λεφτά και δεν τα παίρναμε από κανέναν. Έχω ξεχάσει το όνομα και προσπάθησα να το ξαναβρω. Ναι, δεν πειράζει. Θα το θυμηθώ στην πορεία. Λοιπόν, ένας τρόπος λοιπόν που πάνε που οι παγκοσμιητές έχουν καταφέρει να έχουν τόσο μεγάλη δικαιοδοσία επάνω στις ζωές μας και στα κράτη μας είναι αυτός του χρήματος. Τώρα λοιπόν είμαστε στην τελευταία φάση αυτού του σχεδίου που ανταλλάσσουμε και εμείς αλλά και τα υπόλοιπα έθνη κράτη τον πραγματικό μας πλούτο, όπως ξαναείπα, με το ψεύτικο χαρτί, το ψεύτικο χρέος
που μας λένε ότι χρωστάμε. Απόδειξη τούτου είναι ότι όσοι ηγέτες δεν δέχτηκαν να χρεώσουν τους λαούς τους με παρόμοιο τρόπο, πέθαναν, δολοφονήθηκαν. Δολοφονήθηκε ο Τορίχος του Παναμά, δολοφονήθηκε ο Ρολντός του Εκουαδόρ, δολοφονήθηκε ο Κέννεντι. Καλό είναι να δείτε τον οικονομικό δολοφόνο, μια εκπομπή που είχε κάνει ο Κούλογλου, αυτός που παρίστανε και αυτό στον αριστερό, ο σημερινός ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είχε κάνει αυτή την εκπληκτική εκπομπή, όπου παρουσιαζόταν ένας πραγματικός οικονομικός δολοφόνος, ένας πράκτορας δηλαδή. Αυτός έλεγε ότι υποτίθεται ότι δούλευε για μια κατασκευαστική εταιρεία, στην πραγματικότητα όμως ήταν των μυστικών υπηρεσιών των Αμερικανικών, που Αμερική στην πραγματικότητα επίσης δεν υπάρχει, με την έννοια ότι η κυβερνητική της πολιτική καθορίζεται από το AIPAC, από τους σιωνιστές, δεν έχουν δικιά τους πολιτική, και επανειλημμένως τα έχει καταγγείλει όλα αυτά ο Ρον Πολ, ο οποίος ήταν υποψήφιος πρόεδρος των ΗΠΑ το 2008 και ο οποίος αναρωτιέται και εξηγεί με μεγάλη σαφήνεια ότι η Αμερική δεν θα είχε κανένα λόγο ποτέ από μόνη της να έρχεται να πολεμάει στο Αφγανιστάν, στο Πακιστάν, στη Λιβύη, στο Λίβανο. Πόσο απάνθρωπο είναι το γεγονός ότι έχουν βρει τα drones, που είναι μη επανδρομένα αεροθούμενα, τα οποία αυτά σκοτώνουν λαούς ολόκληρους, χωριά ολόκληρα. Θέλουν να σκοτώσουν έναν, ας πούμε, ο οποίος είναι κίνδυνος για το σύστημα, για το καθεστώς, σκοτώνουν μαζί του και άλλα 7.000 άτομα. Κανένα πρόβλημα. Βρήκαμε τη δικαιολογία. Παράπλευρες απώλειες. Παράπλευρες απώλειες. Πολύ ωραία. Ναι. Καταργούν λοιπόν και αποκτούν τον πραγματικό πλούτο. Καταργούν τα έθνη κράτη και ως έθνη, όμως με άλλον τρόπο. Η ομοιογένεια, υπάρχουν δύο πάρα πολύ μεγάλες και πολύ καλές έρευνες πάνω σε αυτό. Η μία είναι της Καθλίν Γκρίνχιλ του Πανεπιστημίου Τάφτς της Μασαχουσέτης. Βλέπετε δηλαδή ότι υπάρχουν άνθρωποι που αναγωνιούν για την αλήθεια και να την δώσουν και να την αποκαλύψουν στον κόσμο. Αυτή εξήγησε πώς οι πολυπολιτισμικές κοινωνίες μας εισήγαγαν την έννοια της πολυπολιτισμικότητας στη ζωή μας, χωρίς να τη χρειαζόμαστε. Η Αμερική γεννήθηκε ως ένα πολυπολιτισμικό κράτος, γιατί ήταν κράτος μεταναστών εξ αρχής, αφού βέβαια εξαφανίστηκαν οι γηγενείς, οι Ινδιάνοι. Εμείς που ήμασταν ξεχωριστά έθνη κράτη, άλλο η λευκή φυλή, άλλο η μαύρη, άλλο η κίτρινη κλπ. Αποφάσισαν τότε, ο Κούντενχοφ Καλέργη το λέει αυτό, ότι ο τρόπος για να τους χειραγωγήσουμε όλους αυτούς είναι να φέρουμε 185 εκατομμύρια αφροασιατικής καταγωγής που θα κατακλείσουν την Ευρώπη, θα αλλοιώσουν τη λευκή φυλή και εξηγούν, ακούστε, είναι ανατριχιαστικά αυτά που λέει. Θα προέλθει, λέει, από την επιμιξία μια άλλη φυλή που θα έχει τα χαρακτηριστικά του αρχαίου Αιγυπτίου και που κυρίως θα είναι ηλίθια φυλή. Υπό την έννοια δηλαδή ότι από την επιμιξία δεν κρατιούνται τα καλύτερα στοιχεία της κάθε μιας φυλής. Εγώ ούτε περνάει ποτέ από το νου μου ή από το λογισμό μου, όπως και των περισσότερων ανθρώπων. Ποιος είναι καλύτερος ή χειρότερος, δεν υπάρχει διαφορετικός. Αυτό το έχουν πάρει, με συγχώρησε κύριε Ειρήνη, το έχουν πάρει από το θέμα της ζευγαρώσεως αλόγου με γαϊδάρο, που βγαίνει το μουλάρι. Θέλουν να μουλαροποιήσουν τους λαούς της γης. Τι θα πει το μουλάρι? Το μουλάρι έχει ενδιάμεσο πνεύμα μεταξύ γαϊδουριού και αλόγου και έχει και ενδιάμεσες καταστάσεις πάρει μεταξύ του ενός και του άλλου και δεν έχει πάρει τα καλύτερα όπως γράφει ο Καλέργη, αλλά έχει πάρει τα χειρότερα και γι' αυτό ακριβώς με βάση αυτό θέλουν να μουλαροποιήσουν την Ευρώπη. Και τις φυλές όλες. Ναι, τις φυλές όλες βασικά. Τις ανεπτυγμένες βασικά τους ενδιαφέρει. Την ελληνική και τις ευρωπαϊκές. Είναι προφανές όμως ότι η λευκή φυλή ήταν η καλύτερα περιχαρακωμένη μέχρι στιγμής. Ακριβώς. Αλλά... Γιατί πράγματι ήταν και ανεπτυγμένη και επομένως δεν είχε λόγο να μεταναστεύσει και να υποστεί τις επιμιξίες αυτές και την αλλίωση. Και γι' αυτό κυνήγησαν οι επίδοξοι κοσμοκράτορες τη λευκή φυλή.
Ναι. Να Και τώρα συμβαίνει αυτό. Η Καθλίν Γκρίνχιλ λοιπόν είπε ότι ο καλύτερος τρόπος για να διαλύσεις μια κοινωνία είναι να φέρεις ανθρώπους που δεν μπορούν να αφομοιωθούν σε αυτήν, όπως συμβαίνει τώρα δηλαδή με τους αφροασιατικής καταγωγής, οι οποίοι έχουν μια διαφορετική κουλτούρα από εμάς, μια διαφορετική θρησκεία που δεν ταιριάζουμε σε απολύτως τίποτα, γιατί έτσι λέει πιέζεται ο αυτόχθον λαός να υποχωρήσουν τα πολιτισμικά του χαρακτηριστικά, δηλαδή να μας αρέσει και η μαντήλα, να μην ντυνόμαστε εμείς όπως έχουμε συνηθίσει, γιατί λέει προκαλούμε, οι ξαφιές προκαλούν, οι ξεσκέπαστες προκαλούν, και να γίνουν πιο βάρβαροι, και να γίνουν όλοι βάρβαροι. Και στην πραγματικότητα, λέει αυτή στην έρευνά της, που παρακαλώ τον κόσμο να την ψάξει και να τη διαβάσει, καταλήγει ότι στην πραγματικότητα υποχωρούν τα δημοκρατικά χαρακτηριστικά του κράτους, γιατί δεν σε ρωτήσανε και δεν επέλεξες ποτέ αν θέλεις να αλλάξεις τον τρόπο ζωής σου. Αν θέλουμε δηλαδή ξαφνικά να ντυνόμαστε με μαντήλες, να ντυνόμαστε πάρα πολύ προσεκτικά, μεταξύ του πάρα πολύ προσεκτικού και του αλλά σου τα επιβάλλουν λοιπόν να αλλάξεις νοοτροπία και να ακολουθήσεις κάτι άλλο που δεν είναι δικό σου, που δεν είναι αυτό που σε έμαθε η μάνα σου και ο πατέρας σου. Αφού αφήσουμε λοιπόν και αυτό, ο άλλος τρόπος με τον οποίο μας χειραγωγούν και επιβάλλει την παγκοσμιοποίηση είναι η κατάργηση των θρησκειών. Καταργήθηκαν έθνη κράτη, καταργείται χρήμα, καταργούνται και θρησκείες. Είδατε τώρα ότι γίνεται μια προσπάθεια ενοποίησης και ομογενοποίησης της χριστιανικής θρησκείας. Έγινε και η Ιερά Σύνοδος του Κολυμβαρίου της Κρήτης, όπου πρέπει να σας πω ότι αν επρόκειτο να ενοποιηθεί πράγματι για καλό σκοπό η Ορθόδοξη Χριστιανική με την Καθολική θρησκεία ή με τα υπόλοιπα δόγματα, αυτό θα ήταν κάτι πολύ καλό. Γιατί στην πραγματικότητα πιστεύουν όλες αυτές, όλα αυτά τα πράγματα δεν επιτυχάνε το σκοπός τους και γι' αυτό βάλανε άλλο Θεό. Δεν ξέρεις ποιος είναι ο Θεός, ο κοινός, ο Μέγας Αρχιτέκτονας. Ναι, δηλαδή κόβουν τελείως όλες τις θρησκείες και Θεό από εδώ και πέρα. Όλοι οι άνθρωποι της γης θα έχουμε το Μέγα Αρχιτέκτονα. Τον οποίο Μέγας Αρχιτέκτονα είναι ο Θεός των Σιωνιστών και εν συνεχεία τον έβαλαν στους Μασόνους. Και αφού τον έχουν οι Μασόνοι και οι Σιωνιστές, τον βάζουμε και στους λαούς και τελειώσαμε το Θεό. Και αυτό γίνεται στραβά λοιπόν η ενοποίηση των θρησκειών, γιατί οι ηγέτες που είναι στα δόγματά μας, στο Ορθόδοξο, ο Βαρθολομαίος, ο Πατριάρχης, ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος, ο Πάπας, είναι κομμάτι εξουσία από τους Σιωνιστάς. Δεν είναι ηγέτες πραγματικοί, είναι φυτεμένοι δούλοι τους, υπάλληλοι τους. Δεν είναι απορίας άξιων πως ο προηγούμενος Πάπας παραιτήθηκε. Γιατί παραιτήθηκε? Αυτοί οι σόβοι πεθαίνουνε. Δεν ήταν αποφασισμένος αυτός να κάνει όλα όσα έπρεπε για την παγκοσμιοποίηση. Οπότε έφυγε από τη μέση παρετούμενος, αφού πιθανώς εκβιάστηκε και παρετήθηκε. Και ήρθε ο επόμενος που μας λέει τι καλοί που είναι οι μετανάστες, τι καλό που είναι να κατακλειστούμε, τι δουλειά έχει ένας παπάς να μας πει, με ποιο τρόπο θα ζήσουμε και αν έχουμε επιλογή σε αυτό ή όχι. Τι δουλειά έχει ένας παπάς που είναι ο Βαρθολομαίος και υποτίθεται ηγείται της Ορθόδοξης Χριστιανικής θρησκείας, να πει ότι το Ιερό Κοράνιο λέει είναι εξίσου ιερό όπως είναι λέει και η Αγία Γραφή. Όπου το Ιερό Κοράνιο λέει μέσα ότι η γυναίκα είναι ένα ζώο και ότι άμα δεν πιστεύει ο άλλος με το καλό τη θρησκεία σου, δεν πειράζει, βγάλει του και κάνα μαχαίρι. Πώς γίνεται δηλαδή βασικές αρχές της χριστιανοσύνης των όσων δίδαξε ο Χριστός να είναι εξίσου καλά για τον ηγέτη της θρησκείας αυτής, με μια άλλη θρησκεία που λέει τα ακριβώς ανάποδα, που είναι κατά της ελευθερίας, κατά της αγάπης, κατά της ισότητας. Αυτό τη δολοπρέπεια των αρχηγών των εκκλησιών, τους οποίους ανεβάζουν οι Σιωνιστές, όπως είπες πριν, αλλά δεν το είπες καθαρά. Ξεκάθαρα λοιπόν, και οι αρχηγοί των εκκλησιών ανεβαίνουν από το ίδιο γραφείο, που ανεβαίνουν και οι αρχηγοί των κυβερνήσεών μας και οι πολιτικοί μας. Για να συνειδητοποιήσετε πόσο δεν υπάρχει δημοκρατία και δεν αποφασίζουμε εμείς, γιατί λένε πολλοί ναι, αλλά εμείς το ψηφίσαμε, τον τάδε, το δίνα κλπ. Δεν είναι, ναι, πρέπει να καταλήξουμε, να φτάσουμε στο συμπέρασμα, δεν πειράζει, να το αφήσουμε μισό. Υπάρχει μια άλλη επίσης πάρα πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα του Princeton,
την οποία έκαναν δύο καθηγητές, ο Μάρτιν Γκίλενς και ο Πέιτς, που κατέληξε για την Αμερική, αφού μελέτησε, δείτε, από το 1980 μέχρι το 2000 αποφάσεις και πρωτοβουλίες νομοθετικές της Αμερικής, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το 98% των επιλογών των νομοθετικών ανήκει σε μία μικρή κάστα ανθρώπων που αριθμεί το 2%. Δηλαδή μόνο το 2% είναι αυτό που αποφασίζει τελικά για το τι νόμους έχουμε, οπότε να μην απορείτε και για τις έμφυλες ταυτότητες και για τα δάνεια που πρέπει να πάρουμε και να ξαναπάρουμε και να ξεπουληθούμε ολόκληροι και εμείς και τα παιδιά μας και να καταστούμε δούλοι. Για να φτάσουμε λοιπόν στο συμπέρασμα της παγκοσμιοποίησης, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο πια σε όλους μας ότι κάτι δεν πάει καλά. Πάρα πολλά είναι αυτά που δεν πάνε καλά. Προσπαθήσαμε τώρα, σε αυτό το χρόνο που είχαμε, να εξηγήσουμε τι δεν πάει καλά και πρέπει να φτάσουμε και στο διατάφτα τι πρέπει να κάνουμε για να μην γίνουμε δούλοι εμείς, που ακόμα το παλεύουμε, και κυρίως να μην παραδώσουμε δούλους τα παιδιά μας και να μην εξαφανιστούμε ως λαός, ως ελληνικός λαός, γιατί αυτή τη στιγμή εμείς απειλούμαστε. Δύο-τρία πραγματάκια λοιπόν πρέπει να κάνουμε. Το πρώτο είναι να ενημερωνόμαστε από το διαδίκτυο και να ψάχνουμε τις πηγές, να διαμορφώνουμε τη δικιά μας άποψη με βάση την κριτική ικανότητα του μυαλού μας και όχι τη συναισθηματική. Τη συναισθηματική και την ευκολία της κατάποσης μπουρδολογίας αδιανόητης που μας πασάρουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και το κυριότερο, επειδή βλέπουμε ότι τώρα βάλλονται και τα σύνορά μας, υπάρχει μια απόφαση προηλημμένη, και είναι ξεκάθαρο αυτό, ακροτηριασμού της Ελλάδας και βέβαια και διάλυσης όλων σε όλα τα κράτη. Θα έχετε συνειδητοποιήσει πόσο μεγάλη προσπάθεια γίνεται εδώ και 10 χρόνια, που εγώ δεν είχα αντιληφθεί, νόμιζα ότι είναι καλό. Η βία είναι κακή, μας λένε. Η βία είναι κακή. Η βία δεν είναι πάντα κακή. Χρειάζεται κάποιες προϋποθέσεις, αλλά μερικές φορές είναι πολύ καλή. Βία έκανε ο Κολοκοτρώνης, βία έκανε ο Λεωνίδας, βία έκανε ο Παναγούλης που προσπάθησε να από την άξη. Και να κάνω εδώ μια παρένθεση, δεν είναι απορίας άξιων πως ο Παπαδόπουλος, που ήταν ένας χουντικός, ένας δικτάτορας, δεν εκτέλεσε τελικά τον Παναγούλη, ο οποίος προσπάθησε να τον σκοτώσει. Γιατί προφανώς έβλεπε στον Παναγούλη έναν πραγματικό άντρα, ένα παλικάρι που είναι αποφασισμένο να υπερασπιστεί την ιδεολογία του και με κίνδυνο της δικιάς του ζωής, αλλά και να σκοτώσει, και επειδή είναι ο μόνος τρόπος για να διασφαλίσουμε τελικά την ελευθερία μας, δεν υπάρχει άλλος τρόπος επιβίωσης, πρέπει να αποφασίσουμε ότι πρέπει να μάθουμε σκοποβολή, πρέπει να έχουμε νόμιμα όπλα και πρέπει να καταλάβουμε